Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε φίλες και φίλοι για το τελευταίο κομμάτι του σημερινού Γκολ Χωρίς Σύνορα. Καταρχάς να πω ότι είναι η πιο σωστή απόφαση που έχει πάρει ο Άγγελος Τόμπρος από την αρχή της εκπομπής. Να φύγει επιτέλους αυτός ο Άρης Τσιάρας, ο άξεστος που έρχεται εδώ, μας λέει μόνο για ποδόσφαιρο, για γκολ, για αυτό, για το ένα, για το άλλο. Και να έρθει η Ευρυδίκη Βαλαβάνη, αυτή η πολύ όμορφη παρουσία, για να μας μιλήσεις για pole dancing. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Μανώλη. Να ξεκινήσουμε. Βασικά, να κάνουμε μια αναδρομή πώς ξεκίνησε αυτό το άθλημα. Βεβαίως, για να γνωρίσει ο κόσμος αυτό το άθλημα. Το παρεξηγημένο. Καθόλου παρεξηγημένο από ό,τι βλέπω τα πάντα. Για μερικούς είναι. Να πούμε πως πρωτοπόροι ήταν οι Κινέζοι, ακροβάτες στα τσίρκα. Μάλιστα. Αργότερα μπήκε στα καμπαρέ και στα νυχτανινά μαγαζιά. Από εκεί έχει την κακή φήμη, να το πούμε σε εισαγωγικά. Κάτι γνωρίζω από αυτό, ναι. Για πες. Αλλά στην Ελλάδα, όπως και σε ολόκληρο τον κόσμο, έχει πάρει μια άλλη διάσταση. Κάτι σε πιο αθλητικό κομμάτι. Εδώ πέρα βλέπουμε την πρωταθλήτρια Ελλάδας για το 2015, μάλιστα, Ελληνίδα. Είναι ακροβατικός χορός. Είναι, το pole dancing, να πούμε ότι είναι γυμναστική. Να σου πω κάτι, πόση ώρα προπόνησης χρειάζεται για να κάνω όλα αυτά τα ακροβατικά? Ανάλογα σε ποιο στάδιο θέλεις να φτάσεις και πού θέλεις να το πας. Εσύ, ας πούμε, για να... Εγώ. Σε παρακαλώ. Άμα ήθελες να ασχοληθείς, σε παρακαλώ, θα μπορούσε να κάνεις... Μία κοπέλα που θέλει να ασχοληθεί είναι και μορφή γυμναστική. Είναι γυμναστική. Ναι. Πάνω στο στήλο, με ακροβατικά κόλπα, με συνδυασμό με χορό. Δηλαδή θα δούμε, εδώ πέρα βλέπουμε ότι εκτελεί μία χορογραφία η κοπέλα. Η συγκεκριμένη είναι η περσινή νικήτρια. Μάλιστα. Και εδώ πέρα είναι, μπορούμε να βλέπουμε ότι γίνεται και σε doubles, δουλεύεται και σε ντουέτο. Α, σε ντουέτο, μάλιστα. Εσύ μίλησες με δύο πρωταθλητριές, πήρες συνέντευξη από την Μάτι Φραγκιαδάκη και την Άρτεμις Αναγνώστου. Να ακούσουμε αυτή τη στιγμή, να δούμε το βίντεο που έχεις ετοιμάσει και το σχολιάζουμε αργότερα. Μου έχω δύο από τις καλύτερες Ελληνίδες αθλήτριες στο pole dancing. Η Μάντι Φραγκιαδάκη κατέκτησε τη δεύτερη θέση στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα πέρσι, ενώ η Άρτεμις Αναγνώστου είναι η φετινή πρωταθλήτρια Ελλάδας στο pole dancing. Θέλω να μου πείτε αν το όνειρό σας έγινε πραγματικότητα με αυτή τη διάκριση. Καταρχήν θέλω να πω ένα μεγάλο μπράβο σε όλους τους διαγωνιζόμενους, γιατί νομίζω ότι θέλει μεγάλη προσπάθεια για να είσαι πάνω σε αυτή τη σκηνή. Σίγουρα το να σου δίνουν τον τίτλο σε τιμά πάρα πολύ και σου δίνει το βήμα για να συνεχίσεις με περισσότερη δουλειά και προσπάθεια. Σημαντή. Όπως είπε και η Άρτεμις, όντως είναι η ανταμοιβή σου για όλη την προετοιμασία και τον κόπο που έχεις καταβάλει. Και το αγωνιστικό κομμάτι ούτως ή άλλως είναι πιο απαιτητικό, οπότε νιώθεις πάρα πολύ όμορφα. Να ξεκινήσουμε όμως από την αρχή. Πολλοί στο άκουσμα του pole dancing, στο μυαλό τους έρχεται κάτι το πρόστιχο, κάτι το φθηνό. Τι είναι όμως ο χορός στο στήλο? Πλέον το pole dancing έχει πάρει και άλλη διάσταση, να το πω έτσι. Είναι ακροβατικός χορός, ο οποίος έχει πάρα πολλά στυλ που μπορεί να υιοθετήσει ο καθένας. Έχουμε ξεφύγει από το αισθησιακό και το προκλητικό, θα έλεγα, μάλλον. Αισθησιακός είναι ο χορός ούτως ή άλλως, οποιοδήποτε είδος και είναι αυτό. Σε τι ηλικίες απευθύνεται το pole dancing και θέλω να μου πείτε πόσος χρόνος χρειάζεται για να πετύχεις κάποιο ακροβατικό? Οι ηλικίες που μπορεί να έρθουν και να ασχοληθούν με το pole dancing είναι από τα 15-16 μέχρι και τα 40-50. Σίγουρα, ανάλογα με την ηλικία και το background του καθένα, έχεις και την ανάλογη εξέλιξη, σαφώς και με το πόσο προσπαθείς, πόσο προπονείσαι. Θεωρείται ένα επικίνδυνο άθλημα? Εγώ θα έλεγα ότι μπορεί και να γίνει. Δεν είναι, αν τηρείς κάποιους κανόνες ασφαλείας, πάντα έχεις κάποιον να σε βοηθάει, να σε κρατάει σε δύσκολα tricks. Όσο πιο βέβαια υπερβάλλεις πάνω στο στήλο, τόσο μεγαλώνει και ο κίνδυνος.
Πολλές κοπέλες έχουν αρχίσει και παρακολουθούν μαθήματα pole dancing. Πλέον στη χώρα μας έχει αρχίσει σιγά σιγά και απενεχοποιείται. Σίγουρα. Είναι αυτό που είπε και πριν η Μάντι, ότι είναι και λίγο στο χαρακτήρα και στο στυλ του καθένα το πώς θέλει να το εκφράσει προς τα έξω. Σαφώς έχουμε αρχίσει λίγο και καταλαβαίνουμε το ότι το pole dancing σου δίνει εξέλιξη και στο σώμα και στην ψυχολογία. Η απάντηση έρχεται από την απήχηση του φετινού Πανελληνίου. Το θέατρο από ό,τι είδα ήταν γεμάτο, οπότε νομίζω ότι απενεχοποιείται σιγά σιγά και στην Ελλάδα. Σε τι επίπεδο είναι η Ελλάδα? Νομίζω ότι το επίπεδο έχει ανέβει πολύ περισσότερο και στην Ελλάδα. Σίγουρα έχουμε ακόμη επίπεδα βελτίωσης, γιατί στο εξωτερικό είναι πιο πολλά χρόνια διαδεδομένο. Νομίζω όμως ότι οι Ελληνίδες είναι σε πολύ καλό σημείο και βγαίνουν και σε διεθνείς διαγωνισμούς και έχουμε και καλές θέσεις και στο εξωτερικό σιγά σιγά. Έχετε δεχτεί κάποια αρνητική κριτική από κάποιον όταν του είπατε ότι ασχολείστε με το συγκεκριμένο χώρο? Αρνητική κριτική όχι, απλά όταν το πρωτοξεκίνησα πριν 4 χρόνια περίπου, υπήρχαν κάποια έτσι πόνηρα βλέμματα, κυρίως από τους άντρες όταν τους το έλεγα, αλλά όχι κάτι παραπάνω. Εσύ? Κι εγώ αρνητική κριτική δεν είχα. Κάποιοι άνθρωποι όταν τους ανέφερα ότι ασχολούμαι με το pole dancing παραξενεύονταν. Χρόνο και με το χρόνο διαδίδεται περισσότερο το άθλημά μας. Μάντι, ήσουν αθλήτρια στην Ισαπλοεία με πολλές διακρίσεις τόσο σε Ελλάδα όσο και σε εξωτερικό. Τελικά τι ήταν αυτό που σε έκανε να ασχοληθείς επαγγελματικά με το pole dancing? Με τράβηξε κυρίως το στοιχείο το ακροβατικό που έχει το pole dancing. Έτσι όταν το είδα με εντυπωσίασε και μου θύμιζε έτσι πράγματα από ενόργανη και είπα θα το δοκιμάσω. Φυσικά δεν παράτησα την αγωνιστική μου καριέρα για το pole dancing. Είχα ολοκληρώσει τον κύκλο μου ως αθλήτρια και έψαχνα για κάτι εναλλακτικό αλλά εξίσου δυναμικό. Άρτεμις, ποιο είναι το συνέστημα όταν είσαι εν δράση, όταν είσαι πάνω στο στήλο και χορεύεις? Η ελευθερία νομίζω είναι το πιο κοντινό συνέστημα την ώρα που είσαι πάνω στο στήλο. Έχεις την αίσθηση ότι πετάς. Ο ρόλος του τακουνιού ποιος είναι? Είναι καθαρά θέμα προτίμησης και γούστου πάνω στο χώρο αυτό. Και όσο αφορά τα ρούχα που φοράτε? Τα ρούχα έχουν ορισμούς, έχει να κάνει με το υλικό του στήλου, το οποίο απαιτεί να είναι το δέρμα ελεύθερο, ώστε να κολλάς και να μην γλιστράς, να μπορείς να κάνεις τα ακροβατικά με ασφάλεια. Ωραιότατα, πολύ ενδιαφέρουσες συνεντεύξεις. Το βρίσκω φυσιολογικό να κερδίζει συνεχώς νέες φίλες αυτό το άθλημα. Ωστόσο, μου λέει η Ευρυδίκη Βαλαβάνη, κυρίες και κύριοι φίλες και φίλοι, ότι αρχίζουν και ενδιαφέρονται και άντρες. Πες την αλήθεια, ο Τσιάρας σου ζήτησε να αρχίσει προπονήσεις. Ο Τσιάρας θα το κάνω εγώ ιδιαίτερα με αυτό. Θα το κάνω εγώ ιδιαίτερα. Για πες. Εδώ πέρα, ναι, όλο. Βασικά δεν είναι μόνο, δεν απευθύνεται μόνο σε γυναίκες. Mm. Απευθύνεται σε άντρες, απευθύνεται, μπορούμε να πούμε, και σε πιο μικρές ηλικίες. Mm-hmm. Δηλαδή, μπορεί να ξεκινήσει ένα παιδί από τα 12 του. Για ακροβατικό χώρο πάντα. Κοίτα εδώ πέρα. Δηλαδή χρειάζεται. Ο τύπος είναι φέτες πάντως, έτσι. Ναι, είναι φοβερός. Είναι φοβερός. Να πω την αλήθεια, επειδή τον γνωρίζω, mm-hmm. το συγκεκριμένο αθλητή, ήταν χορευτής και χόρευε στο δρόμο, έκανε breakdance κτλ. Ασχολείται τα τελευταία 2 χρόνια με το pole dancing. Είναι παγκόσμιος πρωταθλητής. Δεν υπάρχουν λόγια. Και να πούμε πως στην Ελλάδα όλο και περισσότερα κορίτσια, αγόρια mm-hmm. ασχολούνται. Στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα είχαμε και κατηγορία ανδρών. Μάλιστα. Α, στο επόμενο θα πάρει μέρος, δηλαδή, ο Τσιάρας. Ναι, ναι, ναι. Ξέρεις, ο στήλος θα είναι η συνέχεια του σώματός του. Είναι μια χαρά. Νομίζω πως είναι, έχει και τη δομή mm-hmm. στο Λες, σώμα. Ναι, ναι, ναι. Αυτό το παιδί εδώ, ναι. Για τον ίδιο μιλάμε. Ναι. Μάλιστα. Μπορούμε το επόμενο Σαββατοκύριακο να φέρουμε το στήλο εδώ πέρα και να δοκιμάσει.
Σωστό, live. Πολύ καλή ιδέα. Να σου πω, πόσες συμμετοχές είχαμε στο τελευταίο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα? Συμμετοχές γενικά ήταν 34, mm-hmm. για γυναίκες, άντρες, ήταν διπλά, είχαμε κατηγορία διπλών. Αυτό το πιο σημαντικό όμως είναι ότι έγινε sold out. Mm. Ήτανε 1000 άτομα, 1200 για την ακρίβεια, που παρακολούθησε αυτό το διαγωνισμό. Πιστεύω ότι για ένα τέτοιο άτομα. Και βλέπεις αγώνες στην Super League με 500 εισιτήρια, ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να πούμε ότι διδάσκεται και σε πανεπιστήμια. Mm-hmm. Δηλαδή στην Αγγλία υπάρχουν πολλά πανεπιστήμια που το έχουν εντάξει στα μαθήματά τους. Και επίσης θέλουν να το βάλουν και στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για δύο λόγους. Και για το πολύ ωραίο θέαμα που μας παρουσίασες και γιατί ομόρφινες το σκηνικό μας επιτέλους μετά από καιρό. Αυτά από εμάς, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι.